μαγική εικόνα σχεδόν, η Britney Spears γλυκούλα με τα στρουμφάκια και τα πιτσιρίκια της και εμείς βασικά ακούμε... Καινούριο single Britney Spears, δεν νομίζω ότι θα βάλει τα πιτσιρίκια να πρωταγωνιστήσει στο βίντεο κλιπ. Έτσι επειδή το λένε work beats, μπρε αδερφέ. Γεια σας, καλώς ορίσατε στο Homemade, είμαστε ζωντανά, μας κάνετε mention στο Twitter, στο Homemade Mad TV και ήδη έχω θέσει το καυτό ερώτημα πατάτα. Work beats, it's Britney beach, για ποιον λόγο αν αγαπάτε την Britney Spears να μας πείτε, σε δουλειά να βρισκόμαστε και αν την αγαπάτε, γιατί την αγαπάτε. Θα μιλήσουμε σήμερα στο μουσικό μας αφιέρωμα για την Britney Spears, γιατί τη Δευτέρα έκανε πρεμιέρα το Work Beach. Φαντάζομαι ότι σε λίγο καιρό θα έχουμε και βίντεο κλιπ και είναι πολλά τα νέα που τρέχουν με την Britney σε αυτή τη φάση της ζωής της που έχει κάνει για τα καλά το comeback. Θα τα δούμε όλα. Θέλω πάρα πολύ να μου πείτε εσείς τι θυμάστε ιδιαίτερα από την Britney. Εμείς έχουμε βρει τις καλύτερες στιγμές της και τις χειρότερες καλύτερες στιγμές της. Τις χειρότερο καλύτερες, τέλος πάντων. Και θα τις δούμε μέχρι τις 5 παρατέταρτο. Εντάξει, είμαστε ζωντανά, γι' αυτό θέλω την δική σας επικοινωνία. Η Britney Spears και το Work Beach νομίζω ότι ήδη έχει αρχίσει να κάνει λίγο το χαμό το εκεί έξω και είναι πολύ στα ίδια μοτίβα που ακολούθησε και με τη συνεργασία της με το Will.i.am. Δεν σας θυμίζει λίγο? Που δεν θυμάμαι τώρα το κομμάτι με το Will.i.am. Κανένας να μου το θυμίσει? Τίποτα? Το Scream and Shout. Α, ναι, που είναι η Britney Spears και μιλάει στην αρχή με αγγλική προφορά. Που τι λέει όμως, έχω πάθει κενό. Μπακακά. All eyes on us. All eyes on us. Που είναι πολύ αστείο που έχει αποφασίσει να κάνει βρετανική προφορά στην αρχή του τραγουδιού. Αλλά I'm digging, σας λέω. Και είναι και λίγο περίεργη στο βιντεοκλίπ. Θέλω πάρα πολύ να τη δω τι θα κάνει για το Work Beach. Αυτό θέλω να δω. Πόση ώρα έχω? Έχω ένα λεπτό ακόμα, πολύ ωραία, να μπούμε στο Twitter της Britney Spears και να σας πω για τα τελευταία νέα και τις ανακοινώσεις που έκανε. Αυτή είναι η σημαντικότερη. Βλέπετε αυτήν εδώ την αφίσα, Britney, Piece of Me, Planet Hollywood. Είναι αλήθεια, έγραψε η Britney Spears. Είμαι πάρα πολύ περήφανη να ανακοινώσω ότι θα κατακτήσω το Las Vegas και θα ξεκινήσω από αυτό το Δεκέμβρη. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά όταν κάποιος καλλιτέχνης πάει στο Las Vegas, κάθεται τουλάχιστον 2 χρόνια και τότε είναι που βγάζει πολλά λεφτά στη ζωή του. Δεν περιοδεύει. Το έχει κάνει πολλά χρόνια και η Celine Dion αυτό, αλλά και πολλοί άλλοι καλλιτέχνες. Το θέμα είναι ότι δεν το κάνουν και ακριβώς στο απόγειο της καριέρας τους, να τα λέμε αυτά. Είναι λίγο πιο τουριστικ τα πράγματα στο Las Vegas και κάθεσαι εκεί λίγο κατσικώνεσαι. Σαν Ποσειδόνιο σεζόν. Κάθε τον Νίκος Βέρτης 10 μήνες. Κάπως έτσι να το έχετε στο μυαλό σας. Και είναι πολύ συγκινημένη η Britney που τα κατάφερε να το κάνει αυτό. Και αυτό είναι το πιο πρόσφατο νέο της. Ανέβασε στο Instagram και αυτή τη φωτογραφία, μόνο αυτό να δούμε. Που είναι άνθρωποι. Είναι άνθρωποι που κρατάνε πλακάτ που σχηματίζεται το Britney Takes Over Planet Hollywood και δεν μαζεύεται. Λοιπόν, πάμε σε πρώτο πολύ σύντομο break. Μένουμε στο Homemade Mad TV να μας μιλήσετε για την Britney και μετά θα σας πούμε και εμείς αυτά που έχουμε επιλέξει για την Britney. Απλά να ζήσω, λέει η Britney Spears στο My Prerogative. Για την Britney μιλάμε σήμερα που κυκλοφόρησε τη Δευτέρα το καινούργιο της single Work Beats. Φαντάζομαι ότι σε πολύ λίγο καιρό θα έχουμε και το βίντεο κλιπ της και αυτό είναι που με καίει εμένα περισσότερο. Και σας έχω ρωτήσει στο Twitter, μιας που είμαστε ζωντανά, αν αγαπάτε την Britney Spears και αν την αγαπάτε γιατί. Απόδειξη. Να μπούμε Twitter που έχουμε πάρα πολλά μηνύματα να δούμε τι μας λέτε. Και η Μαρία. Δεν τρελαίνομαι για την Britney, αλλά μου αρέσει το ουλαλά, ωραίο τραγούδι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία, για τα καλά σου λόγια. Η Ήρυδα λέει: μπορώ να πω ότι έχω μεγαλώσει με την Britney και μου αρέσει πολύ. Και μου λέει: σήμερα που θα πάω στο Περιστέρι, θα μπορέσει να πει στο Στράτο να έρθει στη Λαμία. Θέλω πολύ να έρθει. Όντως, σήμερα ο Δήμος Περιστερίου οργανώνει στο Άλσος Περιστερίου, σωστά τα λέω, γιατί θα είμαι εκεί. Μην πάω αλλού. Οργανώνει free συναυλία με Stan και μαζί του θα είναι η Ρεκ και η Φανή Δρακοπούλου, αν θέλετε να έρθετε. Είπα πολύ βλακεία, δεν είναι καμία σχέση με Φανή Δρακοπούλη το όνομα. Αλλά τι να κάνει αυτό το κορίτσι. Καλά τρελάθηκα τώρα που σκέφτηκα τη Φανή Δρακοπούλη. Φανή Αβραμίδου όμως. Η Μαρία λέει, γεια, ευχαριστώ. Britney, εντάξει, δεν τρελαίνομαι, αλλά cool. Αν μπορέσει κάνει και ένα αφιέρωμα στον Bruno Mars, θέλω πάρα πολύ. Ο Νικήτας λέει, τα τελευταία μου σχέδια της Gaga αρέσουν. Θα ανοίξουν τώρα αυτά ή δεν θα ανοίξουν? Θέλει λίγο το χρόνο. Α, πολύ ωραία και βέβαια είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Έχει κι άλλα, έχει 2-3.
Να ανοίξω ένα ακόμα. Ό, τύπου σεξι. Σεξια, σεξια. Τέλος πάντων. Ήταν για το καλοκαίρι, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να σου αρέσει. Καλό φθινόπωρο με ρυμπού. Συνεχίζει ο Νικήτας με τις ζωγραφιές του. Αλλά κάτι μου λέει ότι αυτό μπορεί να είμαι εγώ. Και αυτό το πράγμα με ενδιαφέρει. Έλα ρε! Την έχουμε ακόμα τη φωτογραφία εκεί. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο. Καλό καλοκαίρι με ριμπού. Και είναι αυτή η φωτογραφία. Δείξε, δείξε. Πάνω στο desk μας. Έλα ρε, τι ωραίο. Καλά, Νικήτα, είσαι φοβερά φοβερός. Ευχαριστώ. Ο Κωνσταντίνος λέει: Britney έχει από τα καλύτερα χορευτικά τραγούδια. Ο Ανδρέας λέει: Γεια σου, Μέρη, να ρωτήσω κάτι. Ο Πολιτιστικός Σεπτέμβριος θα κάνει στην αυλία με Demi. Ξέρεις, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό που μου λες. Η Μαρία λέει: Λατρεύω Britney, είναι θεάρα και έχει τραγουδάρες. Piece of me, toxic womanizer every time. Επίσης είναι κουκλάρα. Το toxic έχει πάρει και γκράμι, παρακαλώ. Η Ελισάβετ λέει: Σε κλιπαρό, Μέρη, κάνε την επόμενη Τετάρτη φέρμα στην Taylor Swift. Εντάξει, θα μπορούσαμε. Ο Κωνσταντίνος λέει τα παλιά τραγούδια της Britney ήταν καλύτερα, αλλά και τώρα είναι πολύ καλά. Η Μαργιαλένα τη λατρεύω γιατί είναι αληθινή και γιατί μέσα από τη ζωή της περνάει το μήνυμα ότι μπορεί να πέσεις, αλλά θα ξανασηκωθείς. Και θα πιαστώ από το μπορείς να πέσεις για να ξανασηκωθείς, γιατί υπάρχουν εδώ οι καλύτερες, χειρότερες στιγμές της Britney Spears, έτσι όπως τις έχουν συγκεντρώσει εδώ οι άνθρωποι. Νούμερο 10, όταν αποφάσισε να βρεθεί ενάντια σε ένα παπαράτσι και να του επιτεθεί με μια ομπρέλα. In these shocking pictures, bald Britney wields an umbrella at a photographer. She just unloads. Please, please, guys, don't do this. No, The newly shorn Spears, wearing a white hoodie, shorts, and sneakers, is peeved as she pushes the umbrella through the passenger side of the paparazzo's SUV during last night's rampage. Αν δεν είναι πέσεις αυτό, τι είναι πραγματικά. Είναι νομίζω η πιο τρομακτική στιγμή της Britney αυτή. Γιατί ήταν και όλα αυτά τα καρέ που αποτυπώσαν οι παπαράτσι. Ήταν σαν δαιμονισμένοι, πραγματικά, δεν το συζητώ καθόλου. Στη θέση νούμερο 9 δεν είναι η Britney, αλλά είναι ο Chris Crocker, ο οποίος είχε τρελαθεί τότε με αυτή την κατάσταση και απλά ζητούσε από τον κόσμο να αφήσει για λίγο την Britney alone. She lost her aunt. She went through a divorce. She had two fucking kids. Her husband turned out to be... A user, a cheater, and now she's going. Λέει ότι πέρασε ένα διαζύγιο, έχει δύο παιδιά, ο άντρας ήταν βλάκας. Give her a break. And making money off of her. She's a human. What you don't realize is that Britney's making you all this money, and all you do is write a bunch of crap about her. She hasn't performed on stage in years. Her song is called Give Me More for a reason because all you people want is more, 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 more! Leave her alone! Είναι πολύ μεγάλος φαν. Είναι πολύ μεγάλος φαν. Δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτό το αφιέρωμα, φαντάζομαι, των περίεργων στιγμών της Britney Spears στην καριέρα της. Στο νούμερο 8 βρίσκεται μια άλλη στιγμή με παπαράτσι, όπου πάτησε στο πόδι ένα παπαράτσι το κορίτσι. Hop hop. Watch out, guys. I got a bumper. Oh, hey, stop. Oh, wait. Oh, my God. The pads are the problem. That was crazy. He's okay. Good. You all right? Yeah. You okay? Ο οποίος σηκώθηκε και συνέχισε να βγάζει πόδι. Go on. Η Britney δεν νομίζω ότι έχει καταλάβει και τίποτα. Κάπως κρύβει. Στην θέση νούμερο 7, όταν φίλησε τη Μαντόνα στα MTV Movie Awards, που δεν ήταν κακό, απλά ήταν έτσι ιδιαίτερο. Αυτό το βίντεο δεν μπορούμε να το δούμε, γιατί δεν μας αφήνει η WMG. Αλλά το θυμάστε, έχετε δει όλο το στιγμιότυπο. Στο νούμερο 6, μόλις μετά από 55 ώρες που ήταν παντρεμένη με αυτό τον τύπο, αποφάσισε να το ακυρώσει το γαμήλιο, να ακυρώσει τη γαμήλια τελετή. Καταλαβαίνουμε μάλλον γιατί. Ή πρέπει να ήταν αυτός ο τύπος. Στη θέση νούμερο 5, όταν οδηγούσε, και αυτό είχε γίνει τεράστιο σκάνδαλο, όταν οδηγούσε με το πιτσιρίκι της μπροστά στη θέση του οδηγού, στα πόδια της, δηλαδή, είναι όχι το χειρότερο μπορείς να κάνεις σαν μάνα. Νομίζω ότι απλά αυτή την κατάσταση την τερματίζει ο Μάικλ Τζάκσον τότε που είχε βγάλει από το παιδί στο μπαλκόνι. Πω, είναι πολύ άσχημες αυτές τις τιμές, Britney Spears.
Τη θυμάμαι μία-μία και στεναχωριέμαι. Στο νούμερο 4 βέβαια είναι το comeback της, όταν αποφάσισε ότι με το Till the World Ends και το album Circus, ή δεν ήταν στο αυτό το album, ότι θα κάνει και εκείνη το δικό της, ρε παιδί μου, comeback. Ήταν βέβαια πολύ ωραίο τραγούδι αυτό. Θα το προχωρήσω λίγο. Και θύμιζε και λίγο άμα Slay For You το βίντεο κλιπ, Ωραίο ήταν, ωραίο ήταν. Εντάξει, το ξεχωρίζει για τους στίχους του, αλλά έχει ωραίο μπίτουλο. Ήταν ωραίο. Α, ήταν στο album Femme Fatale. Okay. Στο νούμερο 3 είναι το βίντεο κλιπ για το κομμάτι Toxic. Όμως αυτό δεν είναι κακή στιγμή, είναι από τις καλές στιγμές της Britney, οπότε δεν το πατάω τώρα. Στο νούμερο 2 ήταν όταν ξύρισε το κεφάλι της αυτή η εντελώς αψυχολόγητη βραδιά της Britney Spears, που ήταν πολύ λυπητερό, ρε παιδιά. Μπήκε στο μπαρμπέρικο, πήρε τη μηχανή και άρχισε να ξουρίζει τα μαλλιά της. Σαν άλλη G.I. Jane, δεν ξέρω εγώ τι. Και ο κόσμος απλά έβλεπε. Και μετά ξέρεις τι, συνειδητοποίησαμε ότι η Britney Spears δεν έχει καθόλου ωραίο κρανίο, του pull it off, γιατί κάποιοι άνθρωποι μπορούσαν. Η Natalie Portman ήταν ένα κουκλάκι στο V for Vendetta με το μαλλί ξούρα. Η Britney Spears ήταν σαν γκρέμλιν. Τέλος πάντων, ήταν πολύ δύσκολο, πολύ δύσκολη περίοδος. Και στην κορυφή σε αυτό το The Top 10 Britney Spears Moments είναι το breakthrough, όταν πρώτο ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Θυμάμαι ότι ήμουν τρίτη γυμνασίου και ότι έπινα νερό στο όνομα της Britney Spears, ότι είχα γράψει σε κασέτα αυτό το βίντεο κλιπ για να μπορώ να κάνω τη χορογραφία πέρα δόθε, να πηγαίνω μπρος πίσω την κασέτα και να προσπαθήσω να τη μάθω. Αυτή τη χορογραφία, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Α, εδώ που είμαστε γυμναστήρια, αυτός είναι εξάδερφός της. Εδώ ήταν το σημείο που ήθελα να μάθω. Και έκανα εγώ. Και μετά στεναχωριόμουν γιατί αυτοί πιανόντουσαν και ήταν 50 άνθρωποι και εγώ δεν είχαμε πιο να πιαστώ. Αλλά δεν μάσαγα γιατί έκανα στο σαλόνι μου έτσι. Κοίταμε, σαν να πιάνομαι. Θυμάμαι ότι ήταν και μια κυρία που μας καθάριζε μια φορά το 15ήμερο και εγώ δεν είχα πρόβλημα. Τα έκανα αυτά μπροστά στην κυρία. Και καθόμουν, έλα, δείξε με να δεις. Ότι άμα θέλεις, όλα τα μπορείς. Δεν είχα κανέναν άνθρωπο, εντάξει, αλλά τη στιγμή που πιανόντουσαν όλοι, πιανόμουν και εγώ και έκανα ότι και με τραβάνε. Και στάκι πίσω. Και... αλλά έτσι. Τι φοράω. Το κάλυμα του καναπέ. Χωράμε. Μηνά θέλεις να έρθεις κι εσύ. Νομίζω ότι μπορούμε να χωρέσουμε. Λοιπόν, έχουμε λίγα ακόμα πράγματα για Britney. Οτιδήποτε θέλετε και εσείς να πείτε, δεν έχω προλάβει να διαβάσω όλα σας στο Twitch. Θα επιστρέψω από εκεί που ήμασταν και μετά θα διαβάσω τα καινούργια. Μας κάνετε μέσα στο Homemade Mad TV. Britney Spears Day σήμερα. Το μουσικό μας αφιέρωμα είναι για εκείνη και κυκλοφόρησε το Work Beat στη Δευτέρα. Είδαμε τις καλύτερες, χειρότερες στιγμές της μέχρι στιγμής. Μας έδωσε πολύ ωραία πάσα η φίλη που μας έγραψε, η φίλη Μαργιαλένα, μας έγραψε στο Twitter. Τη λατρεύω γιατί είναι αληθινή και γιατί μέσα από τη ζωή της περνάει το μήνυμα ότι μπορεί να πέσεις αλλά θα ξανασηκωθείς. Και είδαμε όλες τις στιγμές που έχει πέσει η Britney. Και η Κωνσταντίνα συμφωνεί. Επανήλθε από τα τάρταρα της χολιγουντιανής απαξίωσης και μακάρι να μείνει έτσι υγιής. Britney Beach, yeah. Το τσοφάκι λέει το κλιπ του Oops I Did It Again. Πόσο μπροστά για την εποχή του. Ισχύει αυτό. Ο Ηλίας λέει «Γεια σου Μαρίλα, φοβερή Britney και σαν ομορφιά και ως dancing songs». Η Δήμητρα λέει «Το αγαπημένο μου τραγούδι της είναι το Scream and Shout» που λέει «Εμ». Μερούλη, όσο γυρίζει γη, εγώ θα σ' αγαπώ. Έλα, σε ευχαριστώ. Ο Κωνσταντίνος λέει «Υπάρχει λόγος να μην αγαπάς την Britney». Well. Η φίλη Άντζελα λέει «Πρώτον είναι πανέμορφη, δεύτερον τραγουδάει amazing, τρίτον τραγουδάει στα στρουμφάκια». How awesome is that, εντάξει. Ο Ανδρέας λέει «Για μέρη να ρωτήσω κάτι, μήπως ξέρεις αν η Demi...» Α, ναι, το είπαμε αυτό το μήνυμα, δεν ξέρω αν η Demi θα κάνει συναυλία μέσω του πολιτιστικού Σεπτέμβρη. Η Χριστίνα λέει «Καλησπέρα μέρη μου, το Wake Me Up, σου αφιερώνω με πολύ αγάπη από την φαν σου, άκουσέ το». Ποιο Wake Me Up? Αβιτσί, Wake Me Up, Αβιτσί, πολύ ωραίο, μια χαρά. Πάμε να δω και για τα καινούργια σας tweets που έχουν έρθει. Θέλει και ερώτημα, cause it's Britney Beach, γι' αυτό την αγαπάμε, λέει το Cross Brian, δεν ξέρω τι είναι αυτό το account.
Η Ήρδα λέει απορία στο Twitter. Σημαίνει μπούμε, έχεις κάνει blog. Ρωτάω γιατί δεν μπορώ να σε κάνω follow. Μήπως ξέρεις κάτι. Δεν έχω ιδέα, Ήρδα μου. Γιατί, όχι. Δεν σε έχω κάνει, εννοείται δεν σε έχω κάνει blog. Εσένα θα έκανα βρε κουτό. Αλλά μήπως έχει φάει κάποιο κόλλημα το Twitter. Η Σοφία λέει να περάσετε καλά σήμερα και χαιρετίσματα στη μεγάλη μου λατρεία, το Στράτο, τον αγαπώ. Η φίλη Syria Lulus λέει Britney είναι είδωλο, τέλος, Britney Army. Η Greek Swift λέει Mary θα κάνεις αφιέρωμα στην Taylor Swift, δεν έχεις κάνει ποτέ και δεν ξέρω γιατί, δεν σ' αρέσει, please, όποτε μπορέσεις κάνε. Έχω να σου πω ότι η Taylor Swift μου αρέσει πολύ, όχι τόσο σαν τραγουδίστρια, όσο σαν άτομο. Θεωρώ ότι είναι από τα πιο χιλάριους νέα κορίτσια που υπάρχουν εκεί στις Αμερικές και κάνουν παγκόσμιες καριέρες. Γελάω φοβερά με την Taylor Swift σε όλες τις συνεντεύξεις της στο SNL και αν κάνουμε αφιέρωμα ένα τέτοιο να περιμένετε. Όχι πολλά τραγούδια, αλλά εμφανίσεις. Η Μαρία λέει, όταν ξυρίστηκε δεν μ' άρεσε, παραδείγματος χάρη Jessie J ήταν ωραία τα ξυρίστηκε, χόρεψέ μας κι άλλο μέρη, ναι, μισό λεπτό. Αλλά η Jessie J, να σου πω κάτι, ήταν και το content, το υπόβαθρο πίσω από το οποίο ξύρισε το κεφάλι της. Το έκανε πριν από 4 μήνες για να κάνει donation τα μαλλιά της σε ειδικούς συλλόγους που συγκεντρώνουν φυσική τρίχα και μαλλιά για να δημιουργήσουν περούκες για ανθρώπους που έχουν χάσει τα μαλλιά τους μέσα από χημειοθεραπείες και κυρίως για πιο μικρά παιδιά. Οπότε η Jessie J το έκανε για ένα φανταστικό σκοπό. Δεν θα μπορούσες να μην σ' αρέσει. Τα έχω πει τα υπόλοιπα. Η Ευαγγελία λέει πόσα χρόνια κάνει καριέρα η Britney και βάλε Please Bieber ή Ariana Grande. Ευχαριστώ. Σήμερα ακούμε μόνο Britney. Ευαγγελία μου, το 99 ξεκίνησε η Britney. Γιατί ήμουν πολύ νεαρούδη, ήμουν τρίτη γυμνασίου. Και πιστεύω ότι πρέπει να ήταν το 98. Ποιο πάνω από εκεί. Η φίλη Σοφία αγαπάει εδώ την εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπεις και παρακολουθείς και σ' αρέσει κιόλας. Η Νία Λοχόραν Άντζελα λέει, άμα μας το είπε το μήνυμα, το διαβάσαμε νωρίτερα. Η Λίζη λέει, η Αριάννα Γκράντε αξίζει για αφιέρωμα. Η Μπρίτνη ακούγεται σαν πατημένη γάτα. No offense. None taken, γιατί δεν είναι πολύ. Ο Παναγιώτης λέει, γεια σου Μέρι Μπού. Η Μπρίτνη το έχασε το παιχνίδι τότε με τις καταχρήσεις. Για εμένα πάντως προσπαθεί αυτό. Είναι αλήθεια, προσπαθεί. Η Λόλη λέει, η Ευαγγελία, λατρεύω την Μπρίτνη, βάλει και για Μπίμπερ η Αριάννα Γκράντε. Α, με ενημερώνει από το κοντρόλ ο Δημήτρης ότι το 1991 η Britney Spears σε ηλικία νομίζω 12 ετών τότε έκανε την πρώτη της εμφάνιση στο Mickey Mouse Club που ήτανε με την Christina Aguilera, με τον Justin Bieber... Timberlake, κατάλαβες. Ο Justin Bieber, νομίζω δεν είχε γεννηθεί τότε όντως, και με τον Ryan Gosling και κάνανε διάφορα πιτσιρικά και ήταν πολύ ωραία. Και μετά έτσι τα έφτιαξε η Britney με τον Justin και καλά δεν είχαν κάνει σεξ ποτέ. Καλά. Αλλά το 99, με ενημερώνει το control και πάλι, ότι κυκλοφόρησε το πρώτο της δισκάκι. Hit me baby one more time and stuff like that. Πούλησε πάνω από 10 εκατομμύρια τότε. Η Άννα Μυρ λέει το Every Time είναι φανταστικό της Britney Spears, το Every Time είναι κομματάρα. Νομίζω ότι δεν έχει καμία σχέση το τραγούδι με αυτό που έκανα. Η Έλια λέει δεν τρελαίνει για Britney, αλλά έχει μερικά ωραία τραγούδια. Η Ιουλία λέει: έχω μεγαλώσει με την Britney, την αγαπάμε ό,τι τρελά και να κάνει και είμαι σίγουρη θα σαρώσει ξανά. Και νομίζω ότι τα έχω διαβάσει όλα σας τα μηνύματα στο Twitter, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Και πάμε να μπούμε στο billboard.com που έχουν συγκεντρώσει τα 20 μεγαλύτερα billboard hits της Britney Spears. Γιατί όπως είπαμε, από 16 χρονών, από 12 μάλλον, ξεκίνησε να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία τη showbiz. Θα ακούμε λίγο από το καθένα. Στο νούμερο 20. Όχι, να μην ξεκινήσω από το νούμερο 20. Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Να πάω από το νούμερο 10. Να τα πω ονομαστικά. Νούμερο 20, Break the Ice. Νούμερο 19, Lucky. Το θυμάστε το Lucky. Νούμερο 18, From the Bottom of My Broken Heart. Ούτε που το θυμάμαι αυτό το κομμάτι. Νούμερο 17, Stronger. Πολύ ωραίο τραγούδι. Νούμερο 16, Sometimes. Νούμερο 15, Piece of Me. Νούμερο 14, If You Seek Amy. Που είχε γίνει σάλος τότε στην Αμερική, γιατί το If You Seek Amy υποτίθεται ότι είναι το F-U. C από το C, όχι S, K, the fuck δηλαδή. Το είπα, κάτι πράγματα. Στο νούμερο 13, να το Every Time, που λέγαμε νωρίτερα. Στο νούμερο 12, Crazy, You Drive Me. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Συγγνώμη, γιατί αυτό το κάνει έτσι. Στο νούμερο 11, Gimme More. Γίνει. Καταλαβαίνετε, τρελαίνω ότι υπολογιστή μου. Δεν φταίω εγώ. Δεν είμαι καμιά άμπαλη εγώ που δεν ξέρω να τα χειρίζομαι.
ο υπολογιστής τα φταίει. Και πρέπει να πάω στη δεύτερη σελίδα τώρα, αν ποτέ φτάσω σε εκείνο το σημείο που να λέει πήγαινε στη σελίδα 2, για να δούμε τι έγινε στην κορυφαία δεκάδα. Αλλά πολύ φοβούμαι ότι αυτό το φορμά που έχει εδώ πέρα για να ακούγονται τα τραγούδια, εμάς εδώ δεν θα μας παίξει. Αυτός είναι ο μεγάλος μου φόβος, καταλαβες. Κάτσε μισό λεπτό. Και θα πρέπει να τα τραγουδάω εγώ όλα. Νούμερο 10. Oops, I did it again. Α, είναι... Δεν μπορούμε να τα ακούσουμε έτσι. Δεν πειράζει. Oops, I did it again to your heart. Got lost in this game, oh baby. Νούμερο 9. Toxic. Ας το λίγο. Έχει πάρει και γκράμμα αυτό. Και σεξι. Ωραία. Στο νούμερο 8 είναι το Hold It Against Me. Δεν θυμάμαι τι είναι αυτό το τραγούδι. Τραγούδα το όμως. Hold it against me, yeah. And then some more. And every time you like. Να σου πω κάτι, κράτα λίγο αυτήν την κασέτα. Μπορεί αυτό να ήταν ένα ωραίο tune και να το κάνω κάτι κάποτε. Νούμερο 7, I wanna go. Δεν έχω ιδέα. Νούμερο 6, Circus. Νούμερο 5, Till the World Ends. Ευτυχώς αυτό προλάβαμε να το ακούσουμε. Στο νούμερο 4 είναι το 3. Ποιο 3, μανούλα μου. Τι γίνεται. Α! Πώς πήγαινε αυτό. Α, ήταν αυτό πολύ. 1, 2, 3, ναι, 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 ναι. Στο νούμερο 3 είναι το Scream and Shout, που μας αρέσει πάρα πολύ να λέμε... we get in the club. All eyes on us. All eyes on us. Θα σκοτώσω τον υπολογιστή μου και... Τέλεια. Τέλεια. Στο νούμερο 2 είναι το womanizer, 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 womanizer. Και στο νούμερο 1 είναι το baby one more time. Και αυτά είναι τα καλύτερα Billboard hits της Britney Spears. Λίγο πριν σας αποχαιρετήσω, θέλω να δω τι τελευταίο μας έχετε πει στο Twitter. Και νομίζω να, να βάλουμε ένα baby one more time μέχρι το κλείσιμο. Διαβάζω το Twitch, να βάλουμε ένα baby one more time. Η Σταυρούλα έχει στείλει πάρα πολλές καρδούλες. Ο Σταμάτης λέει, oops, I did it again, αγαπάμε Britney, ό,τι και να κάνει θεά. Η Φίλη Dancing in the Rain λέει, δώσε μέρη, τραγουδάς καλύτερα από την... Είστε τόσο γλυκά παιδιά που είσαστε, τόσο γλυκά παιδιά. Είστε πιο γλυκά από τη σπιτική βυσσινάδα της μαμάς του Μίνα. Που ήταν αρκετά γλυκιά και ωραίο χρώμα είχε, αλλά πιο γλυκά. Τι να κάνω. Η Μαρία λέει, Μέρη, ξέρω μπορεί να σε λολένω, αλλά αν μπορείς κάνε ένα αφιέρωμα στο Justin Timberlake. Όλα και όλα. Justin, πολύ ψηλά τον έχουμε. Αυτό θα είναι χαρά μου. Δεν έχουμε κάνει αφιέρωμα στο Justin Timberlake. Κάτι κάναμε. Εντάξει. Ναι, τέλος πάντων. Η Liam's Princess λέει το αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Toxic. Μέρη, σε αγαπάμε και εγώ σε αγαπώ. Η Μαρία μας έχει στείλει ένα link από το YouTube. Φαντάζομαι ότι μπορεί να είναι η Ariana Grande ή κάτι άλλο. Όχι, είναι Justin Bieber και όμως. Θα το ακούσουμε κάποια άλλη στιγμή, γιατί σήμερα δεν είναι σωστό για την Britney, που είναι από το αφιέρωμά της, καταλαβαίνετε. Η Σοφία λέει: λατρεύω Britney, όλα τα τραγούδια μ' αρέσουν και θα είναι είδωλο για πάντα. Απλά η Μαρία λέει: αχ, χάρη Μέρη, λατρεύω τον τρόπο που κάνεις τραγούδι. Ναι. Ευχαριστώ, Ίνα, για τα καλά λόγια για την εκπομπή. Και ο Σταμάτης αγαπάει πολύ την Britney και αφιέρωμα στην Demi Lovato ζητάει η Ντέπη. Πιστεύω το θέλουμε περισσότερο από Taylor Swift. Α, δεν ξέρω, να κοντοραχτηθείτε μεταξύ σας στο Twitter οι fans της Demi Lovato με τους fans της Taylor Swift. Η Αθηνά λέει η Britney είναι θεάρα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, τα είπα όλα, έχω ξεμπερδέψει. Ακούμε one more time. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε το βασικό σε αυτή τη χορογραφία, γιατί πάντα μου αρέσει να μεταδίδω γνώσεις, τις οποίες έχω κατακτήσει μετά από ώρες προπόνησης. Κάτσε γιατί έχω και το αντίσκηνο και δεν βρίσκω την τσέπη μου, καταλαβαίνεις. Η τσέπη δεν είναι τόσο μακριά, αλλά με έχεις. Η φάση σε όλο αυτό το βίντεο κλιπ, για δυνάμωσε λίγο να θυμηθώ. Ήταν όλο, ο σκοπός ήταν όλο να κάνεις έτσι. Και μετά το πήραν και high five αυτό γενικά. Αυτή ήταν η φάση. Και έτσι. Τι κάνω. Δεν έχω ιδέα τι κάνω. Η φάση ήταν δηλαδή ότι στέκεσαι και απλά κάτι κουνάει. Και λίγο γδύσιμο στο τέλος. Θα τα πούμε ξανά την Παρασκευή στις 4.
Δεν ξέρουμε τι θέμα. Μπορεί να κάνουμε κάτι πιο κινηματογραφικό, τηλεοπτικό, γιατί έχουμε το Σάββατο τα... Τα Emmy. Και μπορεί να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Θα δούμε όμως πώς θα πάει. Να περάσετε πολύ όμορφα ό,τι και να κάνετε σήμερα. Εγώ, να ξέρετε, σας περιμένω στην συναυλία που διοργανώνει ο Δήμος Περιστερίου, που είναι και τσαμπάουα στο Άλσος Περιστερίου, με τον Σταν, την Φανή Αβραμίδου και τους Ρεκ. Και έχω και άλλη μια συναυλία για εσάς την Παρασκευή, αλλά μήπως να το πω την Παρασκευή. Ναι. Έχουμε πολλές συναυλίες αυτήν την εβδομάδα. Γενικά, αν θέλετε, μπορείτε να βρεθείτε μαζί μας. Φιλάκια πολλά! Work it, bitch!